Όταν μια γάτα έχει ουρολιθίαση, αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν λύθοι, δηλαδή μικρές πετρούλες, σε κάποιο σημείο της ουρολιθικής της οδού. Δηλαδή στην ουροδρομοκίστη, στην ουρήθρα, στους νεφρούς ή στους ουρητήρες, τα σωληνάκια δηλαδή που συνδέουν την ουροδρομοκίστη και τους νεφρούς. Οι ουρόλιθοι είναι φτιαγμένοι από εχνοστοιχεία. Μπορεί να προκαλέσουν πρόβλημα στο ζώο που τους έχει, γιατί μπορεί να ερεθίσουν και να τραυματίσουν το εσωτερικό της ουροδρομοκίστης, με αποτέλεσμα το ζώο να έχει αίμα στα ούρα, να προκαλέσουν έμφραξη στην ουρήθρα, με αποτέλεσμα το ζώο να δυσκολεύεται ή να μην μπορεί να ουρήσει, και τέλος να προκαλέσουν εφρεμόνες στους νεφρούς. Τα συμπτώματα που θα δούμε σε ένα γάτο με ουρολιθίαση εξαρτώνται από το πού βρίσκονται οι ουρόλιθοι, σε ποιο σημείο δηλαδή της ουροποιητικής οδού, και πόσοι είναι και πόσο μεγάλοι είναι. Αν οι πετρούλες έχουν φράξει την ουρήθρα, το ζώο προσπαθεί να ουρήσει, αλλά δεν μπορεί, με αποτέλεσμα να υπάρχει πλήρης απουσία ούρησης. Αν η ουρήθρα έχει φράξει μερικώς, το ζώο θα ουρεί συχνά και σε μικρή ποσότητα. Επίσης, μπορεί να δούμε αίμα στα ούρα. Αν οι πέτρες εντοπίζονται στην ουροδρομοκίστη, πάλι η γάτα μας θα ουρεί συχνά και θα δείχνει δυσκολία στην ούρηση, ενώ συχνά θα συνοδεύεται και από αιματουρία. Τέλος, αν υπάρχουν ουρόλιθοι στους νεφρούς, το ζώο μπορεί αρχικά να μην έχει καθόλου συμπτώματα. Αλλά αν φράξει ο ουρητήρας, ο νεφρός διωγγώνεται λόγω συγκέντρωσης ούρου σε αυτόν και αυτό οδηγεί σε υδρονέφωση και νεφροπάθεια. Αν το ζώο σας εμφανίσει ύποπτα συμπτώματα, ο κτηνίατρός σας θα ξεκινήσει με τη λήψη ενός λεπτομερούς ιστορικού για μια πρώτη εκτίμηση του προβλήματος και συνέχεια θα ακολουθήσει η κλινική εξέταση του ζώου. Θα χρειαστεί να γίνουν και άλλες εξετάσεις, όπως ανάλυση ούρου και μικροσκοπική εξέταση ούρου για τον εντοπισμό κρυστάλλων ή και μικροοργανισμών, ακτινογραφία ή και υπερηχογράφημα για να διαπιστωθεί σε ποιο σημείο της ουροποιητικής οδού εντοπίζονται οι λύθοι, και επίσης θα γίνει πλήρης αιματολογικός έλεγχος αλλά και βιοχημικός έλεγχος για να εξεταστεί αν λειτουργούν καλά οι νεφροί. Σε περίπτωση που η γάτα σας όντως έχει ουρόλιθους, αν οι λύθοι βρίσκονται στην ουρήθρα και την φράσουν, το πρώτο πράγμα που γίνεται είναι προσπάθεια να προωθηθούν οι λύθοι στην ουροδρομοκίστη ώστε να αποφραχθεί η ουρήθρα. Στη συνέχεια, ανάλογα με το είδος των αλάτων που σχηματίζουν τους λύθους, η αντιμετώπιση τους μπορεί να είναι φαρμακευτική ή χειρουργική. Αν κατά την εξέταση των λύθων διαπιστωθεί ότι αυτοί είναι λύθοι που μπορούν να διαλυθούν με αλλαγή του pH στο ούρο, όπως λύθοι στροβίτη, τότε μπορεί να γίνει προσπάθεια σταδιακής διάλυσης τους, χορηγώντας στο ζώο ειδική φαρμακευτική τροφή που βοηθά στη σταδιακή διάλυση των λύθων. Μπορεί να χρειαστεί σχεδόν ένα μήνα για να φανούν αποτελέσματα. Εφόσον οι λύθοι που έχουν σχηματιστεί είναι από αυτούς που δεν μπορούν να διαλυθούν και βρίσκονται στο κατώτερο ουροποιητικό σύστημα, ο καλύτερος τρόπος αντιμετώπισης είναι η χειρουργική αφαίρεση. Φυσικά, εφόσον έχει περιοριστεί η λειτουργία των νεφρών, πρέπει να χορηγηθεί στο ζώο παράλληλη θεραπεία για την αντιμετώπιση της νεφροπάθειας.